Αυτό είναι ένα νερό. Μπουκάλι. Αυτό είναι ένα τούρτα. Κομμάτι. Αυτό είναι ένα δημητριακά. Κουτί. Αυτό είναι μία τυρί. Φέτα. Αυτό είναι ένα πακέτο. Αυτό είναι ένα ρύζι. Τσουβάλι. Αυτό είναι ένα μήλα. Καφάσι ή κυβότιο. Και αυτό είναι ένα σκυλάκι. Did you like the video? Please let me know in the comments below. Until next time, study your Greek with me and Teddy. Γεια σας!